κάνω life coaching και business coaching από το 2012. Δεν ξέρω τώρα πώς πιστεύετε ότι καταστηρίσετε πραγματικά όταν ο Θεός είδε ότι ταπεινώθηκα σε ένα μικρό βαθμό, όχι πολύ, γιατί έχω πολύ δρόμο ακόμα, και ότι μου αξίζει να μου στείλει ένα παιδί του με τα χαρακτηριστικά αυτά που έχει η Ευαγγελία, μου το έστειλε όταν ήμουν έτοιμος να το λάβω και όταν αγαπούσα εγώ τον εαυτό μου. Δεν υπάρχουν άντρες, δεν υπάρχουν γυναίκες, δεν είναι αυτός για μένα, δεν είναι αυτή για μένα. Κοίτα προφανείς εσύ για τον ίδιο στον εαυτό και βλέπουμε αν είναι κάποιος άλλος για σένα. Και κρατάω μια ταινία που έχω δει, λεγόταν Κάθε μέρα, ίδια μέρα. Με αυτόν τον τρόπο υποσχέθηκα στον εαυτό μου ότι η ζωή με την Ευαγγελία θα είναι έτσι. Ότι κάθε μέρα που θα ξυπνάω θα άρχισα να αναγνωρίζω και να θέλω να μάθω πράγματα. Έχω δει ζευγάρια τα οποία είναι 6 χρόνια μαζί και αν με ρωτήσει τον άλλο ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό και δεν ξέρει. Το πιο απλό έτσι.